Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι το δελτίο ειδήσεων του One Channel στην νοηματική γλώσσα. Συνεδριάζει σήμερα από το πρωί η Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Στέφανος Κασελάκης στην ομιλία του πρότεινε κατάργηση της ισχύουσας οργανωτικής δομής του κόμματος στο δρόμο προς το καταστατικό συνέδριο, ενώ άφησε εχμές για στελέχη που βιοπορίζονται από το κόμμα. Η συνεδρίαση, ωστόσο, ξεκίνησε με κείμενο βόμβα των 87 στελεχών και βουλευτών που ζητούν εσωκομματικό δημοψήφισμα για το μέλλον της κεντροαριστεράς και τον νέο ΣΥΡΙΖΑ. Να ακούσουμε ένα απόσπασμα από την ομιλία του Στέφανου Κασελάκη. Πέρα όμως από ανήθικη, θα ήταν και ατελέσφορη μια τέτοια συμφωνία. Γιατί το να ζευγαρώσεις αυθερέτως τον τράγο με την έλαφο, το μόνο που θα καταφέρεις θα ήταν ο τραγέλαφος. Γιατί μπορεί να έχω κάνει λάθη, αλλά υποκριτής δεν είμαι. Και το ίδιο απαιτώ και από τις συντρόφισσες και συντρόφους μου. Στην δική μου βάρδια στην ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν την έκλεψα με πραξικόπημα, αλλά μου την έδωσε ο λαός στην κάλπη, πρέπει να γίνει κατανοητό ότι η εποχή της υποκρισίας έλαβε τέλος. Έλαβε τέλος. Και ακούστε προσεκτικά. Δεν έχω κανέναν μυστικό κύκλο. Δεν έχω περιφρονήσει κανένα όργανο. Δεν θέλω δίπλα μου κόλακες. Και δεν έχω δώσει κανέναν και καμία, να είμαι ξεκάθαρο σε αυτό, για όλες και όλους, δεν έχω δώσει σε κανέναν και σε καμία το δικαίωμα να μιλάει εξ ονόματός μου. Σας δίνω το λόγο της τιμής μου σε αυτό. Επώνυμους και ανώνυμους. Διαζώσεις και διαδικτυακά. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα. Και η τοξικότητα δεν με εκπροσωπεί. Δεν τη θέλω. Ονοώ νοήτο. Αλλαγή σελίδας για τη Βρετανία με τους εργατικούς να πετυχαίνουν μια συντριπτική νίκη. Μετά από 14 χρόνια γίνονται ξανά κάτοικοι στον αριθμό 10 της Downing Street, αφού οι Βρετανοί αποδοκίμασαν την πολιτική των συντηρητικών που υπέστησαν τη βαρύτερη ήττα τους στα τελευταία 200 χρόνια. Ο Ρίση Σούνακ παρετήθηκε αναλαμβάνοντας την ευθύνη της συντριβής και ζητώντας συγγνώμη από τους ψηφοφόρους, ενώ ο νέος πρωθυπουργός, Κιρ Στάρμερ, είπε ότι η κυβέρνησή του πιάνει αμέσως δουλειά και υποσχέθηκε φτηνή ενέργεια, υποδομές και ελπίδα στους εργαζόμενους. Ο νέος πρωθυπουργός Κιρ Στάρμερ φτάνει στο νούμερο 10 της Downing Street. Υποστηρικτές και συνεργάτες τον επιθυμούν. That the work of change begins immediately. Have no doubt that we will rebuild Britain with wealth created in every community. Our NHS back on its feet, facing the future. Προηγουμένως είχε πάει στο παλάτι του Buckingham για να συναντήσει τον βασιλιά Κάρολο και να πάρει εντολή σχηματισμού κυβέρνησης μετά από τη σαρωτική νίκη στις χθεσινές εκλογές. Νωρίτερα, ο Ρίση Σούνακ μπήκε για τελευταία φορά ως πρωθυπουργός στο παλάτι του Buckingham. Σε μια φορτισμένη συναισθηματικά δήλωση, ανακοίνωσε την παραίτησή του από την ηγεσία των συντηρητικών. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have heard your anger. Your disappointment, and I take responsibility for this loss. Following this result, I will step down as party leader, not immediately, but once the formal arrangements for selecting my successor are in place. Η χθεσινή νύχτα ήταν γεμάτη πανηγυρισμούς για το στρατόπεδο των εργατικών. Labour has won the 2024 election. Not only have they won, they have absolutely smashed it. Out of the park. It is what they call a Labour landslide. Change begins now. Ο Ρίση Σούνακ συνεχάρη τον Κιρ Στάρμερ για την νίκη του. The Labour Party has won this general election, and I have called Sir Keir Starmer to congratulate him on his victory. Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, with goodwill on all sides. Ο γνωστός YouTuber Νίκο έκανε τη δική του φάρσα κρατώντας το γράμμα L που σημαίνει χαμένος πίσω από τον Σούνακ. Οι εργατικοί εξασφάλισαν 412 έδρες, συνθλίβοντας τους συντηρητικούς που έμειναν στις 121 έδρες. Τρίτη πολιτική δύναμη αναδεικνύονται οι φιλελεύθεροι δημοκράτες με 71 έδρες. Το ακροδεξιό κόμμα μεταρρύθμιση του Νάιτζελ Φάρατζ εξασφαλίζει 4 έδρες.
Μάλιστα, ο Φάραζ εκλέγεται βουλευτής έπειτα από 7 αποτυχημένες προσπάθειες στο παρελθόν και προειδοποιεί. We will now be targeting Labour votes. We're coming for Labour. Be in no doubt about that. And of course, the big takeaway is that Labour have a thumping majority, but not because they've won the election, but because the Conservatives have lost it in a truly historic defeat. The foreign policy, which strikingly has hardly been mentioned during the campaign, I mean, extraordinarily, even though Britain left the European Union, perhaps the biggest political development in 40 years. Το ερώτημα της επόμενης ημέρας για τη Βρετανία είναι αν θα καταφέρει ο Στάρμερ να βελτιώσει την κατάσταση σε οικονομία, μετανάστευση και υγεία. Τομείς που στήχησαν στον Ρίση Σούνακ. Αργά εχθές το απόγευμα, 5-24 ώρα μετά την ενψυχρό εκτέλεση του 54χρονου τοπογράφου στο νέο ψυχικό, προχώρησε στην προσαγωγή ενός άνδρα 44 ετών που θεωρείται βασικός ύποπτος. Οι αστυνομικοί πήγαν στο σπίτι του, όπου διέμενε μαζί με τη σύντροφό του και τους ευνηδίασαν, καθώς το ζευγάρι έμπαινε στο αυτοκίνητό του για να φύγουν από την Αθήνα. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο προσαχθής έχει απασχολήσει τις αρχές στο παρελθόν για υπόθεση απαγωγής γνωστού επιχειρηματία. Στο διαμέρισμα του ζευγαριού έχει γίνει έρευνα, έχουν κατασχεθεί προσωπικά αντικείμενα, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουν βρεθεί χρήματα. Παράλληλα, τα εγκληματολογικά εργαστήρια εξετάζουν το κινητό και το λάπτοπ του 54χρονου θύματος. Εδώ, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας στη νοηματική γλώσσα ολοκληρώθηκε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.